Η Ελεονόρα Μελέτη. Από το στόμα της Ζέτας. Πώς θα το ακούσουμε αυτό από το στόμα της Ζέτας? Δεν υπάρχει. Πάμε να ακούσουμε λοιπόν 12η θέση. Ποιος την πήρε? Αυτό σημαίνει ότι η Βάνα και ο Θοδωρής παραμένουν στο Dancing with the Stars. Ευχαριστούμε πολύ. Η Βάνα και ο Θοδωρής. Ναι. Άρα οι δύο τελευταίοι πάντα. Ίσως και γι' αυτό η Ζέτα λέει ότι η σειρά είναι τυχαία, εκτός από τα δύο τελευταία ζευγάρια. Που στα δύο τελευταία ζευγάρια σημαίνει μάλλον ότι είναι οι δύο πιο χαμηλοί, τα ζευγάρια με τη χαμηλότερη βαθμολογία σε σχέση και με την ψηφοφορία του κοινού. Οπότε αυτός που φεύγει αμέσως επόμενος είναι αυτός που μένει τελικά, αλλά ήταν υποψήφιος. Πάμε να δούμε την 11η θέση. Ποιος την έχει πάρει, από εκεί και έπειτα, από το 11 και πάνω, όταν η Ζέτα διώχνει τα ζευγάρια, που σημαίνει ότι παραμένουν στον Dancing with the Stars, δεν έχει καμία απολύτως, είναι τυχαία η σειρά, δεν έχει καμία απολύτως σημασία. Για να το δούμε. 11η θέση. Ο Σπύρος και η Μαρία. Παιδιά, μου κάνει εντύπωση. Είναι η δεύτερη εβδομάδα που ο Σπύρος Σούλης είναι τόσο χαμηλά στην κατάταξη του τηλεοπτικού κοινού. Και δεν αποκλείεται να τον έσωσε γιατί είχε πάρα πολύ καλή βαθμολογία. Αυτή τη φορά ήταν και αυτός νομίζω στην πρώτη θέση με τον Βρετό και την Ντορέτα. Είναι σε επικίνδυνη κατάσταση. Κάτι που θα είπε ο Σπύρος. Δεν το ψηφίσει το κοινό. Ναι. Για να δούμε στη 10η θέση ποιος είναι. Ο Νίκος και η Αναστασία. Μάλιστα. Ο Νίκος Αναδιώτης λοιπόν είναι στη 10η θέση. Παρόλο που είναι ένα πρόσωπο πολύ αγαπητό και από τους νέους και από τα παιδιά. Και από τις γυναίκες. Και από τις γυναίκες. Αδικείται κάπως ο Νίκος Αναδιώτης. Έχω την εντύπωση, παιδιά, ότι στις πιο ψηλές θέσεις είναι οι γυναίκες. Ναι. Και νομίζω ότι είναι για προφανείς λόγους πιο ψηλά και πάνε πιο καλά από τους άντρες. Για να δούμε στην 9η θέση. Ο Γιάννης και η Ευτυχία. Δεν πάει άσχημα ο Γιάννης, μια χαρά είναι η 9η θέση. Συνεχίζει να τον ψηρίζει ο κόσμος, έχει μια ελαφριά πτώση όμως σε σχέση με το τότε που ξέσπασε το Μαναφούκι με την κριτική επιτροπή. Αλλά συνεχίζει να τον ψηρίζει ο κόσμος από ό,τι φαίνεται. Πάντως με αυτή την ψηφοφορία γνωρίζουμε από τώρα τι θα συμβεί στο επόμενο live. Δεν ξέρεις γιατί είναι και η βαθμολογία, έτσι. Είναι η βαθμολογία που παίζει. Το προηγούμενο ήταν τέταρτος ο Γιάννης Αϊβάζης. Υπάρχουν ανατροπές εβδομάδα με εβδομάδα. Βλέπουμε ότι υπάρχουν μεγάλες. Άρα αυτό σημαίνει ότι παίζει ρόλο και το πώς χορεύει, παιδιά. Και η συμπεριφορά του. Μόνο στη Μαριάντα Περίδη είδαμε, γιατί ήταν και την προηγούμενη φορά υποψήφια. Για δεύτερη εβδομάδα. Πάμε λιγάκι να δούμε την 8η θέση τώρα. Σε ποιον πάει η 8η θέση. Ο Κώστας και η Άννα. Ωραία, δεν είναι άσχημα, σχεδόν στα μισά. Αδικήθηκε όμως, παιδιά, με την βαθμολογία. Γιατί χόρεψε πάρα πολύ καλά. Και τις 3 φορές έχει χορέψει πολύ καλά. Και πήρε χαμηλή βαθμολογία και φάνηκε ότι στεναχωρέθηκε ο κύριος Κρομίδας, αλλά δεν το έδειξε. Το παλεύει. Στηρίζει το κοινό όμως, από ό,τι φαίνεται. Οπότε και στα 3 live που έχουμε τη μέχρι στιγμή. 7η θέση. Η Βάσια και ο Δημήτρης. Τέλεια. Η κυρία Τριφίλη, εντάξει, ήταν μια ιδιαίτερη και ξεχωριστή εμφάνιση αυτή που έκανε χθες και νομίζω ότι το κοινό της συμπαθεί ούτως ή άλλως. Και θα μείνει ακόμα. Αλλά επιβραβεύει και την προσπάθειά της. Και την υποστηρίζουν και μικροί και μεγάλοι. Όλες οι ηλικίες. Και τα παιδιά θέλουν να ψηφίσουν την Βάσια. Γιατί εγώ ήμουν σε σπίτι που ήταν παιδιά που θέλανε να ψηφίσουν τη Βάσια. Αυτό. Πάμε να δούμε την 6η θέση. Η Λάουρα και ο Γιάννης. Το λιγότερο για αυτό το κορίτσι που πραγματικά του αξίζει και ξέρει να χορεύει. Όχι, να λέμε τα πράγματα με το όνομά τους και είναι και κούκλα, είναι πανέμορφη. Και δεν επηρεάστηκε το κοινό από αυτό που λένε, ας πούμε, ότι είναι χορεύτρια, είναι επαγγελματίας. Αλλά ανέβηκε. Μια χαρά τα πάει η Λάουρα, ναι. Συμπαθεί ο κόσμος. Και πολύ διακριτική τη βρίσκω. Ξέρεις, δεν έχει την έπαρση και το. Πάμε λιγάκι να δούμε και την επόμενη θέση. Ναι, η θέση νούμερο 5. Ο Ηλίας και η Κλοντιάνα.
Ήταν στην πρώτη τριάδα. Ήταν πρώτος στο πρώτο live, νομίζω τρίτος στο δεύτερο, πέμπτος τώρα στο τρίτο. Αλλά φαίνεται ότι αυτό που λέγαμε, ότι ο κόσμος τον στηρίζει πάρα πολύ. Να συνεχίσουμε. Από την πέμπτη θέλουμε να σας πούμε μέχρι την τρίτη θέση. Υπήρξαν ελάχιστες διαφορές σε σχέση με τα προηγούμενα live. Σε σχέση με τις ψήφους ανάμεσά τους. Πόσο δηλαδή ο πέμπτος? 10.300 τηλεφωνήματα και SMS ο Ηλίας Βρετός. 10.800 η επόμενη θέση. Άρα η διαφορά... Και λίγο πιο πάνω από τις 11.000 η τρίτη θέση. Μικρή διαφορά μεταξύ τους. Στήθος με στήθος. Πάμε να τις δούμε. Πάμε να δούμε ποιοι παίρνουν την τέταρτη θέση. Η Κέλλη και ο Βαγγέλης. Νομίζω ήταν πιο χαμηλά, αν δεν κάνω λάθος. Ήταν πιο χαμηλά και να πω την καθαρή μου αλήθεια, μόλις είδα το εισαγωγικό βιντεάκι της Κέλλης Τελεκίδου αυτή τη βδομάδα και λόγω του τραγουδιού που χόρεψε και γιατί το συνέδεσα με πιο προσωπικά της θέματα, με την μητέρα αυτό, θεωρούσα ότι γενικότερα θα συγκινήσει. Αυτό, ο τραυματισμός, γιατί το αναφέραμε ότι παρότι ήταν να μην χορέψει, ήταν αρκετά γερός ο τραυματισμός, ήταν και με δεμένο πόδι. Ναι. Ο κόσμος ψηφίζει και τους αδύναμους, όποιον νιώθει ότι είναι λίγο πιο αδύναμος. Πάμε να δούμε την τελευταία τριάδα τώρα, πώς διαμορφώνεται. Η τρίτη θέση. Ο Γιώργος και η Έμιλη. Παραμένει στην τριάδα ο Γιώργος Σαλίκης σε σχέση και με τα προηγούμενα live. Μόνο το fan club να ψηφίσει, τέλειωσε. Χαμός γίνεται, παιδιά, με τον Γιώργο. Ναι, το έχει χτίσει όμως όλο αυτό. Εννοείται, εντάξει, είναι ένας αγαπημένος καλλιτέχνης. Να ψηφίσει ο κόσμος μόνο που πηγαίνει στο μαγαζί του, ο Γιώργος έχει καθαρίσει την Για πλάτα. να δούμε στη θέση νούμερο 2. Η Έλενα και ο Ηλίας. Με 13.000 ψήφους τηλέφωνα και SMS, η Έλληνα Παπαβασιλείου στη δεύτερη θέση. Είναι όλο αυτό το σεξουαλικό που πεταγόταν από παντού. 13.000 τώρα θα με θάβουν αυτή τη στιγμή για όσα είπα για την Έλενα. Καλά, ούτως ή άλλως σε θάβανε. Έχουν και ένα λόγο παραπάνω. Τι κακό με βρήκε. Εντάξει, δεν θα σε θάβουν οι υπόλοιπες χιλιάδες που έχουν ψηφίσει την Τωρέτα, που υποθέτω ότι είναι στην πρώτη θέση. Για πάμε να το δούμε. Η Τωρέτα και ο Παύλος. Εντάξει. Όταν σας λέω εγώ ότι θα το πάρει η Ντορέτα φέτος. Άξιζε, παιδιά. Άξια. Να σας πω οι επιταγές μου, νάτες. Εδώ οι δωρεπιταγές μας, κυρίες και κύριοι μου, είναι